Για πού φύγαμε? Ρίο ντε Ζανέιρο. Θα κομπλαριστούν όλα μεταξύ τους. Παίρνουν πλάνο μου και έτσι. Φορτώσαμε τα εργαλεία. Όχι, πείτε ό,τι θέλετε, ρε. Δεν γράφω. Πόλεμο με κράνη, ιστορίες κλπ. Θα πάρω κράνος από τριαντάφυλλο. Δεν έχεις κράνος. Δεν λέει κακός. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να πάρεις είναι. Θα πάμε στο δάσος του Χολομόντα να δούμε και ένα έτσι πιο χειμωνιάτικο τοπίο. Είσαι έτοιμος, Σπύρο? Έτοιμος, πανέτοιμος. Το κράνος σου που είναι? Σωστός. Έχουμε έρθει πολύ γύρω και έχει ομίχλη. Μέσα στο δάσος θα έχει σίγουρα ομίχλη. Για να δούμε. Εδώ βλέπουμε ένα παρατημένο πάρκο. Έχει χτιστεί κάποια στιγμή για να μπορείς να έρθεις εδώ να ψήσεις, να κάνεις μια βόλτα με την οικογένεια. Αλλά από τότε που έχει φτιαχτεί το έχουν παρατήσει και δεν έχουν κάνει τίποτα. Έχει και κτίρια, έχει τουαλέτες, έχει ακόμα και ψισταριές πέτρινες και παγκάκια. Αλλά είναι πανέμορφο μέρος στο οποίο δεν αξιοποιήθηκε ποτέ. Ναι. Δεν λειτουργήσε ποτέ ούτε μια στιγμή. Για πάμε τώρα προς τη βόλτα να βρούμε και τους άλλους. Καλημέρα. Τι γίνεται? Ξεκινήσαμε να τρώμε. Ναι, είπαμε να τσιμπήσουμε κάτι. Ο Τσίγκας πάλι υπογλυκαιμίες έχει. Τριαντάφυλλε, έτοιμος? Λίγο προετοιμασία ακόμα. Έλα, πάμε μαζί, θα γυρίσει ο Χριστόφορος με τα παιδιά. Είναι πολύ ωραίο το μέρος, δεν έχει πολύ κρύο, είναι καλά ο καιρός. Εδώ πιο πέρα έχει και ήλιο, το οποίο πραγματικά σας ανταμείβει. Είναι μοναδικό μέρος και έχει δρομάκι πολύ καλό για ποδήλατο. Για να δούμε πού θα βγούμε. Στο τέλος θα δούμε έναν ναό, κάτι τέτοιο. Θα δούμε τι είναι. Έχει πολύ ανηφόρα. Είναι επίσημο μονοπάτι αυτό. Καλύβει κάποιος κυνηγός, κάποιος φύλακας, κάποιος κάτι. Πείτε νερό, φάτε κάτι. Για να δούμε, θα καταφέρει αυτό το μονοπάτι να ξεπεράσει την Προστόμνιτσα? Και ναι, εδώ δεξιά έχουμε φυτόριο με πολλά χριστουγεννιάτικα δέντρα. Εδώ βλέπουμε την κορυφή. Δεν φτάσουμε εντελώς πάνω, αλλά είμαστε ήδη στα 1000 μέτρα περίπου. Εύχομαι φέτος τα Χριστούγεννα να έχετε ό,τι επιθυμείτε, να έχετε υγεία, να μην πάθετε κανένα κακό, να κάνετε ποδήλατο πολύ.
Εδώ είμαστε 80 μέτρα μακριά από την κορφή της Χαλκιδικής, την πιο ψηλή του Χολομόντα, κεντρικής ορεινής Χαλκιδικής. Χριστόφορε, εγώ πάω σε αυτό το μέρος. Λοιπόν, είμαστε κοντά στην έξοδο από το δάσος. Θα κάνουμε και διάλειμμα για φαγητό. Και μετά κάποια άτομα από εμάς θα πάνε να δουν έναν ναό που είδαμε στο χάρτη, όπως είπα πριν. Οπότε σε περίπου 5 λεπτά έχουμε βγει άσφαλτο. Θηβετιανός ναός, τι λέγει, Τάτσι Λίνγκ. Οργανωμένο είναι. Δεν μπορείς να μπεις. Θα μας πάρουν έτσι μαγκούρες. Θα βάλω και τέτοιο. Άνοιξε. Ανοιχτό είναι. Είναι μέσα. Ξέρω αν θα πάω δίπλα, αλλά άνοιξε. Καταφύγει η ώρα ανάγκης. Καταφύγει η ώρα ανάγκης. Για τους ποδηλάτες ό,τι πρέπει είναι εδώ. Βρήκαμε αυτό που ψάχναμε. Βρήκαμε αυτό που ψάχναμε. Κατεβαίνουμε και πάμε προς τα αυτοκίνητα. Τέλος η βόλτα. Ήταν πολύ ωραίο σκηνικό γενικά και θα πρότεινα να το κάνει κάποιος να έρθει εδώ. Και με αμάξι και με ποδήλατο και με τα πόδια για περπάτημα είναι πολύ ωραίο. Και ανοιγεί. 1, 2, 3. Πάρτε. Άντε. Άντε παιδιά, με το καλό, καλές γιορτές. Καλές γιορτές. Είναι μελωμένο. Μελωμένο είναι. Καλές γιορτές. Πολύ καλό. Και καλές ποδηλατικές διαδρομές. Καλές γιορτές. Χρόνια πολλά. Με μεγαλύτερα touring.